Το τελευταίο καιρό και οι περισσότεροι από εσάς με έχετε μάθει από όλο το μπιφ με τον Τρανό. Απλά το θέμα είναι ότι δεν νομίζω ότι το μπιφ με τον Τρανό είναι άξιο σχολιασμού ή ότι είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να ασχοληθείτε με μένα. Αντί τη μουσική μου ή τη μουσική του Τρανούι, παρακάτω. Και ό,τι είχα ή έχω με τον Τρανό είναι δικό μου και δικό του θέμα. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι είναι θέμα του κοινού ή να χωρίζει το κοινό. Τέλος πάντων, επειδή περισσότεροι από εσάς με έχετε μάθει από τον Τρανό, θέλω να σας πω εδώ στις 22 Ιουλίου στις 15 και 57 το μεσημέρι ότι τα παίρνω πίσω. Όχι, δεν τα εννοούσα, αλλά τώρα που το βλέπεις δεν τα εννοώ. Λοιπόν, μάγκες, καλησπέρα σε όλους. Με Ντάιμα. Δεν είναι η AI. Δεν είναι η AI. Εδώ και 57, 22 Ιουλίου, αγόρι μου, έλα λίγο.